to everyone out there. I'm Cameron Shore and we're glad to introduce a mobile edition of Naked News in Greece. Γεια σας, είμαι η Αθήνα King και σας καλωσορίζω στην ελληνική έκδοση του Naked News Mobile. Every day, 2 of our dozen beautiful women will inform and entertain you only as Naked News can. We uncover the stories and much more. Κάθε μέρα 2 εκ των 12 πανέμορφων κοριτσών μας θα σας ενημερώνουν και θα σας διασκεδάσουν όπως μόνο το Naked News μπορεί. Γιατί εμείς αποκαλυπτούμε ειδήσεις και όχι μόνο. Vodafone Live proudly launches Naked News Mobile for the first time in Greece. So tune in your 3G handset to the program with nothing to hide. We'll be keeping good company with a different news flash 7 days a week. Το Vodafone Live σας παρουσιάζει για πρώτη φορά στην Ελλάδα Naked News Mobile. Πάρτε λοιπόν τα 3G κινητά σας και συνοντήστε με το πρόγραμμα που δεν κρύβει τίποτα. Θα είμαστε παρέα καθημερινά με διαφορετικό δελτίο, 7 ημέρες την εβδομάδα. News flashes last approximately 2 minutes and will be streamed in Greek. Vodafone Live users of this service will have 24-hour unlimited access to the 7 more recent news flashes. Κάθε δελτίο διαρκεί περίπου 2 λεπτά και μεταδίδεται στα ελληνικά. Οι ιριστές αυτής της υπηρεσίας του Vodafone Live θα έχουν απεριοριστεί ημερησία πρόσβαση στα 7 πρόσφατα δελτία. Διαφορετικά θέματα καλυπτώνται σε καθημερινή βάση, όπως για πραγματικά ο κόσμος του θέματος, κινηματογράφος, διεθνείς ειδήσεις, παιχνίδια για υπολογιστές και φυσικά αθλητικά. All this and more with the mobile edition of Naked News.